Γεια σας παιδιά, καλησπέρα πάλι. Σίγουρα δεν με έχετε συνηθίσει να κάνω τέτοια βίντεο, γιατί στην ουσία είναι το πρώτο βίντεο τέτοιου είδους που κάνω για το κανάλι. Σίγουρα θα απορείτε για ποια πράγματα θέλω να σας μιλήσω. Για μένα τουλάχιστον ήρθε αυτό που λέμε τέλος εποχής. Δηλαδή, πλέον η ζωή μου έχει μπει σε άλλη φάση, έχω άλλη ζωή πλέον, έχω και την τηλεόραση ως μια δουλειά, έχω πολλά πράγματα πλέον και επειδή η ζωή μου έχει μπει σε άλλη ρότα και έχει αλλάξει, όπως καταλαβαίνετε δεν μπορώ να ασχολούμαι πια, ναι θα το πω, δεν μπορώ να ασχολούμαι πια με τα βεγγαλικά και το λέω αυτό με πίκρα γιατί όντως τόσα χρόνια πάει χαμένος τόσος κόπος. Σταματάω τα βίντεο με τα βεγγαλικά, δεν έχει γίνει κάτι, όλα καλά, προφανώς, απλώς δεν μπορώ να το συνεχίσω πια άλλο μετά από τόσα χρόνια. Είναι βέβαια και το θέμα των σχέσεων που από καιρό έχω μπει στο τρυπάκι στο θέμα σχέση. Όσο να είναι δεν είναι και πολύ ωραία εικόνα να έχει κάποιος μια σχέση και να κάνει ας πούμε τέτοια περίεργα βίντεο με βεγγαλικά στο YouTube. Δηλαδή εκεί θέλω να καταλήξω ότι πλέον η ζωή μου έχει σοβαρέψει σε μεγάλο βαθμό. Συνεχίζω και κάνω την τηλεόραση, δηλαδή είμαι σαν βοηθητικός ηθοποιός, κομπάρσος με λίγα λόγια στην τηλεόραση, οπότε και αυτό είναι ένα image που δεν θέλω ας πούμε να με δει κάποιος σε έχω δει στο YouTube αλλά και στην τηλεόραση. Σε έχω δει σε καλό ρόλο εκεί αλλά κάνεις και αυτό. Θα με πειράξει και θα με πειράξει γιατί το ένα με το άλλο δεν έχει καμία σχέση. Εντάξει, είναι και αυτό, είναι πολλά. Πλέον εγώ με τη ζωή που κάνω, με δουλειές, με ξανά σπουδές, δεν μου είναι πλέον εύκολο δηλαδή να το κάνω αυτό. Δεν έχω πλέον τη διάθεση, να σας το πω πιο διαφορετικά, δεν έχω τη διάθεση να το συνεχίσω. Εντάξει, και καλό θα είναι να μην προκαλούμε και πολύ την τύχη μας. Αυτό το λέω σε παρένθεση με ό,τι και αν σημαίνει αυτό, εντάξει. Ζητώ ένα πολύ μεγάλο συγγνώμη για όσους σας στεναχώρησα με το βίντεο αυτό τώρα. Το πιθανότερο είναι λοιπόν αυτό, όπου για μένα είναι σίγουρο, δεν θα ξανακάνω βίντεο στο YouTube σε ό,τι αφορά βεγγαλικά. Αν θα τύχει να τραβήξω καμιά φορά καμιά Ανάσταση, κάποιο Πάσχα, αλλά και πάλι και αν θα τύχει. Αν θα τύχει και πάλι δεν είναι σίγουρο. Τώρα όσο για το περιεχόμενο, για το κανάλι που έχω ήδη μέσα αρκετά έως πολλά βίντεο μπορώ να πω με βεγγαλικά, προς το παρόν θα μείνουνε μέχρι νεοτέρας. Μπορεί και να τα σβήσω, δεν αποκλείεται, μπορεί ας πούμε να μου τη βιδώσει μια μέρα και να τα σβήσω. Το κανάλι δεν θα το σβήσω, τα βίντεο θα σβήσω με τα βεγγαλικά συλλογές και ό,τι ρίχνω και τα λοιπά. Εντάξει, θα κρατήσω στο κανάλι, για όσους το θυμάστε, που σίγουρα το θυμάστε πάρα πολλοί από εσάς, όσοι από εσάς είστε συνδρομητές μου χρόνια, τα βίντεο με τα αεροβόλα. Είναι σκοποβολή, είναι χόμπι, είναι ωραίο άθλημα στην ουσία, εννοείται. Αυτό έχει άλλη χάρη, αυτό είναι πιο έτσι ωραίο. Και πάλι κάνω σπάνια σκοποβολή, όπως ξέρετε. Αλλά όποτε κάνω θα μπορώ ας πούμε μια φορά στον τόσο να κάνω κάποιο βιντεάκι ας πούμε με κανένα όπλο αεροβόλο, μια καμία σκοποβολή, κάτι τέτοιο. Που αυτό όπως είπα και πριν έχει άλλη χάρη. Ναι, ήρθα σε μια δύσκολη απόφαση γιατί πρέπει να γίνει και αυτό κάποια στιγμή. Αυτά ήθελα να σας πω, προς το παρόν τουλάχιστον. Ελπίζω να μην χαθούμε, το κανάλι όπως σας είπα θα το κρατήσω. Τη σκοποβολή θα την κρατήσω, θα τη συνεχίσω όσο μπορώ και όποτε έχω ευκαιρία, δεν είναι εύκολο, αλλά θα προσπαθήσω να κάνω ό,τι μπορώ, τουλάχιστον να συνεχίσω τη σκοποβολή, έστω να κάνω ένα βίντεο το χρόνο, και αν, έστω λίγο. Αυτά ήθελα να σας πω, ζητώ πάλι ταπεινά συγγνώμη για το ενημερωτικό αυτό βίντεο. Όλα καλά, όλα ανθυρά που λέμε. Και τα λέμε την επόμενη φορά, ελπίζω όχι με ενημερωτικό βίντεο όπως αυτό, ελπίζω με ένα βίντεο με σκοποβολή, με νέο όπλο, κάπως έτσι, να το εξελίξω έτσι το κανάλι, ας πούμε.
Αυτά θέλω να σας πω, να περνάτε ωραία, να προσέχετε με ό,τι και αν κάνετε, να περνάτε ωραία όπου και αν είστε. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά. Γεια σας.